Εδώ να θεμάτσε. Όχι από πίσω ρε μαλάκα. Πίσω μου έχω σατανά. Μαλάκα. Κάτσε ρε μαλάκα. Μαλάκα δε. Εντάξει είναι ρε μαλάκα, δεν χρειάζεται άλλο. Λοιπόν. Έλα, μα μην κάνεις να γελάω. Λοιπόν, κάτσε να έχω κοντά και το σκουλαρίκι. Πάλι το βάζεις ρε μαλάκα πάνω στο τέτοιο που είναι προβεσμένο. Sorry. Λοιπόν, Μπορείς. την θες εδώ. Έτσι πέρα που... Εδώ που την έχω. Ναι, δεν είναι... να μην είναι πάνω στο ξερό. Εντάξει. Βρες που είναι. Εδώ είναι. Λοιπόν, πάμε. Πάμε μωρέλα. Πέρασε. Μου φαίνεται. Πόνεσαι. Δεν ήταν και ότι το λιγότερο επώδυνο. Όχι, έχει το ρίξει εδώ. Τώρα θα πονέσεις λίγο. Ω μαλάκα τώρα πάσα πιο πολύ από τη βελόνα. Πέρασε. Εντάξει. Βασικά το σκουλαρίκι είναι έτσι. Γιατί? Πώς την έκανες ρε μαλάκα παρά ρε. Όλα κρεμάσει τώρα. Τι να σου πω. Για κάτσε λίγο. Είναι λίγο κάθετα, αλλά αυτό δεν παίζει σημασία. Θα είναι ωραίο έτσι. Θα κάνεις την πρωτοπορία εσύ το ίδιο. Έλα, θα σου βάλω και το κούμπο τώρα. Βάλε το κούμπο τώρα. Α, κάτσε, μαλάκα τώρα πάμε σε αντιπαράθεση. Έχεις 5 σκουλαρίκια και έχω 4. Όχι ρε παρά... Ναι. Οκ. Τι έγινε τώρα το κατάλαβα. Και τώρα όλα τελειώσανε.